σου για μάχη. Από εδώ περιμένω καλά ψάρια. Αυτό στο φιλέτο το θέλει στην αρματοσιά, εγώ το θέλω στο πιάτο. Κάτι πήρε σε φιλέτο. Μα αυτά τα γοφάρια μέχρι τρελάνε. Πολύ μεγάλο είναι. Έλα, τράβα, μη σταματάς. Πήρε αρκετά φρένα μέσα. Ναι. Πέρας είναι, δες εδώ. Έλα, το είδα, τράβα. Μας έκανε 100 μέτρα βόλτα. Θα μας φάνε. Έχει πολύ μεγάλα ψάρια μέσα. Έχει κόψει τα αγκίστρια ρε φίλε. Ψάρεμα καρχαρίας στο Θρακικό. Τέλος. Φίλε, τι μάχη γίνεται σήμερα με τα γοφάρια. Τρελαίνομαι. Τρελαίνεσαι. Φύγε από εκεί. Πάρτε. Χαμός. Άλλο να τα φαντάζεσαι και άλλο να το ζήσεις. Μερικά πράγματα δεν μπορείς να τα φανταστείς. Κι όμως σήμερα το ζούμε. Λοιπόν παιδιά, γεια σας. Μόλις ένα ψαρεματάκι έχει αρχίσει. Ένα απογευματινό ψάρεμα πάλι. Έχω ετοιμάσει 3 καλάμια. Εγώ 2 για την αρχή και πιθανόν τρίτο θα ανοίξω. Ναι. Θα κάτσουμε μέχρι αργά, γι' αυτό πήραμε και την ομπρέλα μαζί, γιατί στα προηγούμενα βασικά τα ψαρέματα που κάναμε είχε αρκετό κρύο και υγρασία. Χαλαρό ψάρεμα, εντάξει, τις αρματοσίες και τα δολώματα θα τα δείξουμε στην πορεία. Σήμερα θα κάνουμε αυτό που δεν το κάναμε εδώ και αρκετό καιρό, αλλά το είχαμε στο μυαλό. Σήμερα που βρήκαμε την ευκαιρία, έχουμε να κάνουμε και ένα συστηματάκι μετά, να γουστάρουμε. Έτσι, Ναι. χαλαρά. Αυτό το είχαμε σκοπό εδώ και 2 μήνες και δεν το κάναμε. Είμαστε λαϊκοί ψαράδες και το ψάρεμα για μας, από ό,τι ξέρουν και οι παλιοί, δεν είναι μόνο να ψαρέψουν τα ψάρια, είναι να καλοπεράσουμε κιόλας, να χαλαρώσουμε, να γεμίσουμε τις μπαταρίες, να φύγουμε από την καθημερινότητα. Έτσι. Ναι. Αυτά από μένα. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Πάμε γιατί να κάνουμε πολλές αρματοσίες, γιατί δεν έχουμε τίποτα έτοιμα. Να τα ετοιμάσουμε. νυχτώνει κιόλας για να προλάβουμε. Για να προλάβουμε, μετά να ανάψουμε και το μαγκάλι. Τα λέμε στη συνέχεια. Και ελπίζω να βγάλουμε και κάτι ψαράκι σήμερα. Τα ψαράκια θα βγουνε ρε. Λαβράκια. Όλο λαβράκια λέει, αλλά λαβράκια δεν βλέπω. Τώρα θα βλέπεις σε λίγο. Μακάρι να δω. Γοφάρια. Άιντε να λέμε, άιντε τα λέμε. Εδώ μορφιά. Εμείς έτσι γεμίζουμε τις μπαταρίες. Τι να κάνουμε. Καθένας έχει τον τρόπο του. Εδώ είναι το σημερινό μας στέκι.
ομπρέλα. Ξεκινήσαμε να ετοιμάζουμε τις αρματοσιές. Για το βράδυ έχουμε μαζέψει μερικά ξύλα, γιατί όπως είπαμε και στην αρχή δεν παλεύεται. Τώρα είναι και χειμώνας. Εδώ ο φίλος ετοιμάζει. Ναι. Στο προηγούμενο τα είχα κόψει όλα τώρα. Για πες τι άρματος θα βάλεις. Για την ώρα θα βάλω 2 διπλάρια. Γιατί στο προηγούμενο που ήρθαμε εδώ δούλεψαν πιο πολύ τα διπλάρια παρά τα Ναι. μονάγιστρα. Το βράδυ ειδικά. Ναι. Το βράδυ ειδικά και με μαμούνι τώρα. Εντάξει, και εγώ το ίδιο. Και εγώ το ίδιο, αυτό. παιδιά, και εγώ το ίδιο. Ανοίγω 3 καλάμια, το ένα θα είναι σταθερό μονοάγιστρο. Μπορεί να βάλω ένα ολόκληρο τσουτσούνι. Θα δούμε. Για κάνα λαβράκι χειμερινό, αν έχουν εμφανιστεί ή όχι, το δούμε. Και στα 2 καλάμια θα δουλέψω με διπλάρι. Τώρα, από δολώματα έχουμε πάρει μαμούνι, μαύρο, τσουτσούνι και σωλήνα. Θα δούμε, θα κάνουμε δοκιμές. Δεν κάνει. Ψυχρά. Φυσάει. Τώρα χειμώνα είναι, τι περιμένεις. Από εδώ και πέρα έτσι είναι ο καιρός. Πάντως έχουμε καλή θάλασσα. Για αυτούς που κάνουν casting, τα κύματα δηλαδή, θα κυνηγήσουμε εδώ μπροστά, πίσω, βαθιά, θα δούμε. Γι' αυτό έχω ανοίξει 3 καλάμια. Το ένα καλάμι θα ψαρέψει κοντά, γύρω στα 10 με 15 μέτρα απόσταση. Τόσο κοντά. Το ένα περίπου στα 30 ή 40 και το άλλο θα προσπαθήσω, αν πετύχω, πίσω από τα κύμα. Πίσω από το κύμα. Και αναλόγως όπου βρούμε τα ψάρια, εκεί θα έχουμε τα καλάμια μας. Κάθε φορά τα ίδια πράγματα. Παιδιά, παλιά τις αρματοσιές τις ετοιμάζαμε από το σπίτι για να τα έχουμε έτοιμα, αλλά με το καιρό είδαμε ότι αυτή η τακτική δεν δουλεύει, γιατί άλλες αρματοσιές που ετοιμάζεις, έρχεσαι εδώ στην παραλία Κι άλλα δουλεύουν. και άλλα δουλεύουν. Καλύτερα είναι να δεις τη θάλασσα και μετά να ετοιμάσεις τις Ναι, αρματοσιές. αυτό θα έλεγα. Δηλαδή μεγάλα παράμαλα, μικρά παράμαλα, αυτά παίζουν ρόλο στο ψάρεμα. Καλύτερα να τα ετοιμάσεις εδώ. Εντάξει, δεν είναι και τίποτα. Μισή ώρα πιο μπροστά έρχεσαι και τα ετοιμάσεις. Εντάξει, να δώσω ένα παράδειγμα τώρα, ας πούμε, επειδή έχει λίγο κυματισμό, ετοιμάζουμε κοντά παράμαλα, γιατί μπορεί μέσα να έχει ρεύματα, να έχει ανακοτουσούρα, ώστε στα παράμαλα να μην έχουμε μπερδέματα και να ψαρεύουν κανονικά, όσο γίνεται με πιο φυσιολογικό τρόπο. Γι' αυτό αυτό είναι έτοιμο.
Κάτσε να βάλω τα γυαλιά γιατί δεν βλέπω καλά. Ετοιμάσου. Ετοιμάσου για μάχη. Άντε ρε φίλε, μακάρι. Μακάρι. Λοιπόν, από δολώματα έχουμε μαμονάκι, σωλήνα, μάνες και μάπα. Πάμε να κάνουμε, να δολώσουμε, να κάνουμε τις βολές. Άλλος ετοιμάζεται εδώ, κρύωσε. Πού να το ανάψουμε, εδώ ή εκεί, πού? Έχουμε και το ναρκοπέδιο εδώ. Εδώ παιδιά, Το καθάρισα κιόλας σήμερα. οι παλιοί το ξέρουν. Και οι νέοι θα το μάθουνε. Ναι. Σταριά μας. Όλα είναι έτοιμα. Ναι, Έχεις ναι. καθαρίσει κιόλας, ωραίος. Το καθάρισα σήμερα, ναι. Τέλος πάντων, σε λίγο θα το ανάψουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τις βολές. Εδώ Θα είναι λέμε. θεραπεία. Ναι. Εδώ είναι θεραπεία. Εκεί είναι η ώρα του ψαράρι. Στο ένα διπλάρι έχω βάλει μαμόνι. Στο σταθερό μονοάγκιστρο, στο τελευταίο καλάμι, δοκιμάζω τη σωλήνα. Και εδώ βάζω τώρα το μαύρο θικαρίσιο. Μόλις έριξα και το τελευταίο, και όπως είπαμε στην αρχή, το πρώτο καλάμι που έριξα είναι κοντά, το άλλο λίγο πιο μακριά και το τρίτο όσο πάει, ώστε να βρούμε σε ποια ζώνη περίπου κυνηγάν και τρώνε τα ψάρια. Μαϊμουδάκια σήμερα. Έχω αρκετό καιρό να τα δουλέψω. Το πρώτο μας ψάρι ήδη έρχεται. Πήγε δεξιά. Ναι. Είναι αυτό. Όπα και το άλλο. Μήπως μπερδεύτηκαν. Δεν ξέρω. Πάντως έχει κάτι πάνω εδώ. Εκεί έχει ρε, εδώ, γι' αυτό λέω. Έλα, ήρθε. Διπλό είναι, διπλό. Ωραία φίλε, βοήθα λίγο. Πάρ' το ρε, πάρ' το. Πάρ' το. Τι σε είπα ρε, πριν λίγο τι σε είπα.
Από εδώ περιμένω καλά ψάρια. Άμα ήξερα δεν θα παίρναμε κρέας. Άμα ήξερα δεν θα παίρναμε κρέας. Αυτό τι είναι ρε? Να πω, κοίτα, άκου λίγο. 2 τσιπούρες καλές. Σε διπλάρι. Εντάξει, στο διπλάρι. Έλα και σε αυτό έχει. Με μαύρο. Και στο άλλο χτυπάει, να το πάρουμε, να κάνει λίγη υπομονή. Εδώ. Δες εδώ. Αυτό ειδικά πολύ ωραίο είναι. Και αυτό καλό είναι. Τσιπούρες. Διπλάρι. Και εκείνο είναι πολύ ωραίο ρε. Έτσι, εδώ, σκουλαρίκια. Καλή αρχή λοιπόν. Πάρε και το άλλο άμα θες. Δεν έχει. Τα ψάρια αυτά βγήκανε ακριβώς πίσω από το κύμα. Ναι. Εκεί βρήκα το ανάχωμα, πώς το είναι, το λάκκο. Το λάκκο, ναι. Και θα το οργώσω λίγο. Έλα, δόλωση. Γι' αυτό λέμε κάθε φορά, τώρα τελευταία που ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε τις αρματοσχέσεις στην παραλία, μελετάμε και το καιρό. Εντάξει, ερχόμαστε στη θάλασσα, το μελετάμε και αυτό, όλα μετράνε. Στο ψάρεμα όλα μετράνε. Εντάξει, καθένας έχει το δικό του τρόπο, αλλά καλό είναι να ξέρουμε και 2-3 πράγματα παραπάνω. Αυτό θα μας βοηθήσει αύριο μεθαύριο να βγάλουμε περισσότερα ψάρια ή να βρούμε την κατάλληλη ζώνη, ας πούμε, ώστε να μπορέσουμε να ψαρέψουμε πιο εύκολα. Και δεν πρέπει να κάτσουμε. Και δεν πρέπει να κάτσεις στην καρέκλα να περιμένεις τα ψάρια. Αφού δεν περιμένω, ούτε 10 λεπτά δεν καθίσαμε ρε. Και τώρα που είναι πλησιάζει το σούρουπο, πρέπει λίγο να τα κυνηγήσουμε. Ωραία. Ωραία, μια χαρά. Άσε τις θεωρίες τώρα, πάμε. Πάμε. Λοιπόν, αυτά. Και τα δύο τα έχουν καταπιεί κιόλας. Αυτό πολύ ωραίο. Αυτό πολύ δυνατό. Θα δείξουμε μετά, τώρα είναι λίγο. Τι να δείξεις, μια χαρά είναι. Θα δείξω λίγο πώς δολώνω το μαύρο. Βγάζω εδώ το ένα, το περνάω στη βελόνα και το άλλο το παίρνω και το τυλίγω πάνω, χύμα εδώ, έτσι. Το αφήνω εδώ πάνω. Και με ελαστικό νήμα όπως πάντα το τυλίγω χωρίς να το σφίξω πολύ. Ωραία, γιατί κρύο. Ο καιρός άλλαξε ξαφνικά. Αυτή είναι η δολωσιά που χρησιμοποιώ στο διπλάρι. Έτσι, θα έχει ποσότητα.
Έχεις εδώ. Αυτά τα μαϊμουδάκια λίγο... Λοιπόν, εδώ έχουμε μια μουρμούρα. Καλή, χειμερινή, κρατήσει. Στο μαμούνι, διπλάρι πάλι. Τελικά έχεις δίκιο. Ναι, το διπλάρι δουλεύει εδώ. Αφού στο προηγούμενο δεν βλέπεις ένα διπλάρι είχαμε και δούλευε εκείνο. Τώρα ξέρεις τι, το κακό είναι ότι έβγαλε και αέρα. Να. Έχουμε βορειοανατολικό. Να. Αυτό μακάρι λίγο... να μην δυναμώσει. Αυτό λίγο θα μας τουλάχιστον κάνει. Χειρότερο να μείνει έτσι εδώ. Να. Καλά είμαστε με τέτοιο αέρα, γιατί μπορεί να έχουμε μπερδέματα μετά. Ναι. Τέλος πάντων, θα δω. Μπορώ να πω ότι τρώνε τα πάντα. Ό,τι δόλωμα έχουμε δοκιμάσει μέχρι στιγμής, τα τρώνε όλα. Τώρα στο σταθερό μονάγιστρο που το έχω ετοιμάσει εδώ, πάει πάλι. Εδώ θα βάλω ένα ολόκληρο τσουτσούνι, εφόσον νύχτωσε, πας και πάει καλά βράκι, εάν έχει βέβαια. Έχει αρκετό κρύο, ο αέρας δεν έχει σταματήσει ακόμα. Τα νερά έχουν τραβηχτεί και γι' αυτό τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα και δοκιμάζουμε μακρινές βόλες. Και αυτό το τσουτσούνι θα προσπαθήσω να το ρίξω πίσω από το κύμα. Εδώ έχουν ξεκινήσει οι προετοιμασίες. Για να δω το φίλο μου κάτω. Έλα ρε. Εδώ ετοιμάζονται και τα κάρβουνα. Αυτό φίλε σήμερα μας έχει σώσει αυτό το πράγμα. Ναι, εντάξει, έχουμε και το αγροτικό, αλλά αυτό είναι ένα παραπάνω. Το αγροτικό μέσα δεν Εντάξει. μπορείς να φας. Δεν μπορείς να κάνεις αυτό το κέφι, ναι, ισχύει. Και ο φίλος εδώ έχει τα δύο καλάμια. Τα άλλα δύο μάλλον θα τα ανοίξει μετά. Πιστεύω, ελπίζω, μακάρι. Αυτά. Ο αέρας δυστυχώς δεν έχει σταματήσει ακόμα. Επόμενο θα ψήσουμε ψάρια. Μη λες μεγάλα λόγια. Όχι ρε, γιατί. Άμα δεν βγει ψάρι, λουκάνικο. Παγωμένα είναι. Και τα δύο που άφησα είναι παγωμένα, αλλά εντάξει.
θα το αφήσουμε για μετά. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε, Καλύτερη ώρα. η καλύτερη ώρα και γενικά έτσι γίνονται τα χειμερινά ψάρεματα. Καλύτερο ψάρεμα, αυτό που μου αρέσει. Ειδικά όταν δεν έχει και πολλά ψάρια και στοχεύεις μεγάλα Από ό,τι με χοντρά δολώματα, έτσι είναι. Από ό,τι κατάλαβα εδώ ήρθε πιο νωρίς. Ναι, ναι. Δεν ξέρω, έτσι πάνε για τις εμπόρες τώρα. Τώρα ίσως πιο μετά βγουν καμιά μουρμούρα. Τώρα ο αέρας λίγο μας ενοχλεί, ρε φίλε, και μας κάνει, ναι. μπορεί μετά να αλλάξουμε λίγο τις αρματοσιές, να δοκιμάσουμε για λαβράκια, γιατί παρόλο που τραβήχτηκαν τα νερά, έχει κυματισμό μέσα. Έχει κυματισμό, έχει και ρέματα μέσα. Τέλος πάντων, πάμε και θα δούμε. Αυτό τα τσακάλια ρε από εδώ. Με τόσο καπνό. Θα ανανάσουμε λίγο και τη φωτιά, γιατί δεν μας βλέπω καλά. Το πολύ πολύ θα μαζέψουμε την ομπρέλα να πούμε μέσα. Να πάμε τώρα και... Παιδιά, εδώ είμαστε. Στο στέκι των ονείρων. Λοιπόν, κάτσε να λήξω λίγο το φως. Στην υγειά μας, στην υγειά σας. Καλό χειμώνα, καλές εξορμήσεις και καλές θάλασσες να Καλές θάλασσες και ευχαριστούμε όλους που μας υποστηρίζετε. Στην υγεία σας. Παιδιά. Φάγαμε, ήπιαμε. Δυστυχώς ο καιρός δεν μας άφησε να κάτσουμε στην ομπρέλα μέσα, γιατί ο αέρας έχει δυναμώσει. Το μαζέψαμε. Τώρα θα πάμε να αλέξουμε λίγο τα καλάμια, να δούμε τι έχει, γιατί για μισή ώρα δεν βγήκαμε καθόλου και τα λέμε στη συνέχεια. Εδώ τα έχω μαζέψει όλα. Σκουπίδια, τα δολώματα εκεί στην άκρη. Τι φιλαράκι. Θα μαζέψω και αυτό ρε, να μην έχουμε μετά. Ναι, τα φωτάκια Ναι. τελικά αυτά κάνουν πολύ δουλειά. Κάνουμε δουλειά, δεν λες τίποτα. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Και όπως είπαμε, μετά το time out βαράμε ξανά. Αν και είχαμε δύο-τρεις καλές τσιμπιές έτσι, μπορεί να ήταν και καλά βράκι, αλλά δεν πιάστηκε. Να δούμε. Ωραία φίλε, δεν νιώθω τα χέρια μου. Ένα πολύ μικρό σαργό πιάστηκε το πέταξε μέσα. Ναι. Αυτό που χτυπιόταν εδώ και μισή ώρα εκείνο ήταν. Ήταν πάρα πολύ μικρός. Σαργουδάκι. Σαργουδάκι, ναι. Ευτυχώς έζησε και... Τώρα πίσω. Εντάξει, καλό είναι. Τέσσερα. Θα ξέρουμε ότι έχει ψάρια μέσα. Τέτοιο... Να κάνουμε- Τέτοια κύματα σαργούς έχει. Πάντα.
όπως βλέπετε, εγώ πάλι είμαι στα πειράματα. Εδώ είχα πιάσει μια μουρμούρα. Τώρα την κάνω φιλετάρισμα και θα το ρίξω μέσα για κάνα κοφάρι. Εγώ προσωπικά με αυτόν τον τρόπο τώρα τελευταίο καιρό άρχισα να κυνηγάω τα γοφάρια. Γενικά υπάρχουν και φίλοι που βάζουν σαρδέλα, βάζουν διάφορα άλλα δολώματα. Δεν είμαι κατά, αλλά εμένα αυτό μου αρέσει. Ούτως άλλως ξέρω ότι το γοφάρι αν κυνηγάει τα βράδια, αυτά τα ψάρια θα βρει και αυτά θα τα κυνηγήσει. Οπότε έχουμε πάρει και ωραία γοφαράκια στα προηγούμενα βιντεάκια, εάν δείτε. Καλά τα λέω. Καλά τα λέω. Αυτό στο φιλέτο το θέλει στην αρματοσιά, εγώ το θέλω στο πιάτο. Γι' αυτό δεν το βάζω. Εδώ είναι το φυλατάκι. Αρματοσιά με 2 αγκίστρια και σύρμα. Κάτι πήρε σε φιλέτο. Έλα λαβράκι φίλε. Όχι ρε γοφάρι. Έλα γύρνα το. Πάρτε. Θα μας τρελάνει αυτός. Έλα ρε γύρνα το. Καλά, πολύ καλό, άμα βγει. Θα βγει ρε, γιατί να με βγει. Δεν σε το καλάμι δες. Λυγισμένο τέρμα. Πάει δεξιά. Όχι ρε, όχι εκεί. Όχι στα άλλα τα καλάμια. Μελοκόπη είναι, μελοκόπη. Γύρνα το, μη σταματάς ρε. Δεν μπορώ ρε, αφού κόλλησε. Έλα, βγήκε. Έλα, εδώ. Κάτσε, μην το τραβάς, κάτσε. Όχι ρε. Πάρτο, τράβα. Τράβα. Τι είναι αυτά ρε. Το μη φοβάσαι, πάρτο. Έλα τώρα. Έλα, τράβα σαν κανείς, τράβα το. Κατέβασε. Μας έκανε. Έλα. Σαν κανείς το πάει. Τι τρέλα σου ρε. Με αυτά τα γοφάρια με έχεις τρελάνει. Εμένα να δεις. Όχι. Πιο πολύ αμελοκόπη μου το έκανε ρε. Τεράστιο. Πω. Δες το σειρματόσκηνο που είναι άμα ήταν μπετονιά το έκοβε. Φίλε. Κάνα δίκυλο. Είναι. Γιατί μεγάλο είναι και χοντρό είναι. Είναι. Έτσι θα πέσω. Μας έκανε χάλια. Είναι τρελός γι' αυτό, είναι τρελός. Αυτό κόβει ρε το ψάρι. Αυτό μ' αρέσει. Και στο προηγούμενο. Είδες. Δες, έχει κόψει ατσαλίνα. Ναι. Εδώ. Δείτε εδώ. Πάει το ένα σύρμα. Άνοιξε το στόμα του. Εγώ θα το ανοίξω με τα χέρια. Τρελός ρε. Κάτσε γιατί πέσαμε εκεί οι δύο κάτω. Φίλε, έλα, δώσε τώρα. Πάμε. Με παραδέχεσαι. Ούτε 10 λεπτά δεν πέρασαν. Ωραία.
Τι τρέλα κουβαλάς με τα γοφάρια. Ω, μαλάκα, τρέμουν τα πόδια μου, κάτσε λίγο. Θα σε βάλω λίγο τσίπο. Όχι ρε. Για είναι τέρας. Να γιατί δεν έχει ψάρια. Να γιατί που δεν χτυπάνε τα ψάρια. Γι' αυτό εδώ μετά τις 10.30 αρχίζει πάλι. Ω παιδιά, το δεύτερο. Ω, πολύ μεγάλο είναι. Έλα, τράβα, μη σταματάς, μη σταματάς. Μη σταματάς, γοφάρι είναι άμα... Το παίρνει πολύ μέσα. Άστο να πάρει. Το πήρε πολύ μέσα. Έλα. Πιο μεγάλο από το άλλο, φίλε. Ω, μακάρι να βγει αυτό ρε φίλε. Έλα, να βγει, μη στεναχωρείς. Πήρε αρκετά φρένα μέσα. Ναι. Ωραία, δες εδώ. Έφυγε. Μη σταματάς ρε, μη Δεν σταματάς. σταμάτησα ρε φίλε, αυτό δεν σταμάτησα. Το κόψε. Αφού σου είπα, είναι πιο μεγάλο από το άλλο. Πιθανόν το κόψε αυτό. Καλό ήταν, πολύ καλό ήταν. Δεν είναι κομμένο. Δεν είναι κομμένο ρε φίλε, αλλά έφυγε. Έφυγε. Έκοψε μάλλον τα... Ήταν καλό, πολύ καλό. Εσύ όταν με λες μη σταματάς, εγώ δεν σταματάω. Απλά αυτό παίρνει φρένα. Κατάλαβες. Ναι, το ξέρω. Απλώς τα χέρια σου δεν γίνουν και αυτός σε λέω γιατί σταματάει. Εκείνη τη φάση κάνει έντονα κεφαλώματα. Άμα εγώ τραβήξω πάλι, λέω θα το κόψει. Κατάλαβες, εκεί λίγο. Αλλά... Α, το είδες εδώ μπροστά. Εντάξει, με τα γοφάρια δεν μπορείς. Ναι. Αλλά ήταν καλό ρε. Πρέπει να έχεις και... λίγη τύχη. Ήταν καλό και πιθανόν πιο μεγάλο. Γιατί το καλάμι πιο λυγισμένο ήταν. Και λυγισμένο και έπαιρνε φρένα. Μέχρι να έρθεις εσύ, αυτό είχε πάρει τουλάχιστον 10 μέτρα είχε πάρει. Γιατί το είχα τεντωμένο έτσι. Και απλά έπαιρνε. Δεν πειράζει, πάμε λίγο να το πιάσουμε ζεστά. Τώρα απογυρίζει. Έλα, ρίξε. Πάλι το κάνει. Ήταν πολύ μεγάλο. Ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Πιστεύω να ξανά αποδώσαμε και ρίχνουμε. Αλλά πιστεύω ότι θα πιαστεί. Μπορεί να ήταν και 3 κιλά. Τι έχεις εδώ, διπλάρι? Διπλάρι μαμούνι, ναι. Και αυτό το έχει πάρει δεξιά. Ωραία φίλε. Σαργούς! Σαργούς, 2 μαζί. Τέρατα, αυτά μ' αρέσουνε. Πάρτα. Ας τα γοφάρια ρε, αυτά είναι... Πω. Φίλε. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Για το μέρος και για το σουλιό είναι... Ναι, αυτό σε λέω όταν ωραία. έχει κυματισμό, έχει αργούς τρέφει. Ναι, ωραία. Πολύ ωραία. Πω. Τώρα τι κάνεις? Εγώ συνεχίζω με φιλέτο. Ετοιμάζεις φιλέτο πάλι. Για να ελέγξω εγώ τα καλάμια. Τι... μελοκόπη. Εγώ που το έχει καταρχεί ρε. Λίγο μικρό, ένα κλίκι θέλω. Ναι. Πόπα, έκλεισε.
Δεν καταφέρει. Εντάξει. Να μπορούμε να το κάνουμε. Όντως το έχει καταπιεί μέχρι Ναι, το έχει καταφέρει. πολύ μέσα του έχει πάρει. Αυτό πριν που χτύπησε εκείνο ήταν. Ναι. Εγώ πάλι νόμιζα από τα κύματα είναι, αλλά Και εγώ από την αρχή έτσι νόμιζα, αλλά δεν ήταν. Πάλι κοφάρι. Του κατέβασε το καλάμι. δες το φρέσκο. Δες εδώ τα φρένα δες. Το κατέβασε πολύ ωραία, το είδα ρε φίλε. Ρε φίλε, νόμιζα θα φύγει το καλάμι. Το είδα, πολύ ωραία το κατέβασε. Πω. Έλα έξω είναι τα δικά μου, έξω είναι. Τι άρας είναι, δες εδώ. Έλα, το είδα, τράβα, το είδα. Πάρ' το. Τι είναι αυτό ρε. Ωρε φίλε. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό ρε. Θα τρελαθούμε σήμερα, άστα, έλα. Πω. Τι έλα ρε, δες εδώ ρε. Έλα μαζί μου, έλα. Μας έκανε 100 μέτρα βόλτα. Κόπηκε. Ουρά. Πάει, το κόψε. Τι να μην το κόψει ρε. Άστο. Τι είναι αυτό. Τη λάμπα ρε. Πάλι χτυπάει. Άστο να χτυπάει. Ποιο χτυπάει, αφού έξω είναι όλα. Αφού έξω είναι. Δες εδώ. Δες εδώ. 3 γεμάτα φίλε, στάζει, αίμα στάζει. Ωρε φίλε. 3 γεμάτα. Τι έκανε. Κάτσε, θα το δείξουμε μετά. Κλείσω γιατί έχω γίνει χάλια. Δεν μπορώ να μαζέψω τα πόδια μου. Άστο, μη μετράς, άστο. Είναι επικίνδυνο, άστο. Δες. Τι έγινε. Σκάλωσε στην κάμερα. Αυτό ζύγισμα οπωσδήποτε. Θα μας φάνε. Έλα, ρίξε. Θα μας φάνε. Άσε, πάμε, ρίξε. Έπρεπε να δείτε το καλάμι. Εγώ δόλωνα εκεί και είδα το καλάμι λυγισμένο, τέρμα. Έλα ρε, ας τα λόγια. Τράβα. Έφυγε ρε. Το κόψε. Όχι ρε. Έχει πολύ μεγάλα ψάρια μέσα. Και αυτό ήταν μεγάλο. Το λέω, έχει πολύ μεγάλα ψάρια μέσα. Έτσι θα τα κάνουμε όλα φιλέτα ρε. Ένα πράγμα θα σου πω. Σύρμα 0,50. Σύρμα 50 λίμπρες. Όχι ρε, δες εδώ. Και δες τα αγκίστρια. Στα αγκίστρια δες. Και τα δύο Και τα δύο τα κόψε. Έχει κόψει τα αγκίστρια ρε φίλε. Αν είναι δυνατόν. Ψάρεμα Καρχαρίας. Στο Θρακικό. Τέλος. Αυτό τι είναι ρε.
Αυτό, φίλε, πρώτη φορά μου συμβαίνει στη ζωή. Ένα αγκίστρια έχω χάσει. Ούτε πρόκειται να σου συμβεί. Αλλά 2 αγκίστρια. Τι να σας πω, έπρεπε να το δείτε. Έπρεπε να ήταν στημένη η κάμερα εδώ και να τραβάει. Δηλαδή δεν πρόλαβα, όταν χτύπησε δεν πρόλαβα να το τραβήξω. Γιατί δολών κάνουν και φιλέτα. Αυτό πάλι δηλαδή και τα 2 αγκίστρια. Έλα, φτιάξε αρματοσχέση, έλα. Έρχομαι. Λίγο, γρήγορα όμως. Φίλε, τι μάχη γίνεται σήμερα με τα γοφάρια. Τρελαίνομαι. Τι είναι αυτό, ρε? Έλα, αγχώσου λίγο. Έλα, φέρτο. Ήρεμα, όμορφο, ωραία, θα έρθει. Εκεί που βλέπεις ότι κάνει λάσκα, μάζεψε πιο δυνατά. Πού πάει, ρε φίλε, εκείνο? Άντε αγόρι μου, έλα. Το έχουμε. Ρε, τρελαίνεσαι. Φύγε από εκεί. Πάρτο. Σιγά να πες. Τι είναι αυτό, ρε? Με κόβει τα χέρια. Παιδιά, σήμερα έχουμε σπάμε ρεκόρ, τέλος. Πάλι γονάτισε, όπως εγώ. Πάρτα, είδες? Τι είναι αυτό, ρε? Εντάξει, δεν είναι τόσο μεγάλο όσο το άλλο. Τι όσο, 1 κιλό έχει, πάρ' το λίγο στα χέρια σου. 2 κιλό έχει, ρε, πώς δεν έχει? Όπως είναι το πρώτο που έβγαλες. Είσαι Thrash Fishing Adventures. Δεν θες και πολλά. Σήμερα τελεία και παύλα. Πω. Πάω να ρίξω λίγο το καλάμι. Σ' αφήνω εδώ με το ψάρι και με την κάμερα ανοιχτή εδώ. Κάνε ό,τι θες. Έλα. Πολύ πράγμα. Εγώ που δεν έχω ψώρα με γοφάρια, με έκανε να ρίξω φιλέτο. Στο πρώτο δεκάλεπτο χτύπησε, το άφησα, δεν το πήρα. Και μετά από 5 λεπτά ξανά ήρθε. Και αυτό που βλέπετε. Μακάρι να ήταν μέρα να σας δείχτα με τα καλάμια πως λυγίζουνε. Δηλαδή είναι άλλη ιστορία. Άλλος κάνει αρματοσίες εκεί. Νάτος. Συνεχίζει να κάνει αρματοσίες. Κοίτα. Πριν ξεκινήσει όλο αυτό, το ψάρεμα γενικά, εγώ σου είχα πει, από το προηγούμενο κιόλας. Είπες εδώ, ότι όταν θα έρθουμε, θα ρίξουμε αγοφάρια. Εγώ είπα προσωπικά θα ρίξω αγοφάρια, γιατί γενικά εσένα δεν σ' αρέσει να τα ψαρεύεις. Ναι, αυτό είπα πριν λίγο, δηλαδή με έκανε να ρίξω φιλέτο και πήρα ψάρι. Και πιστέψτε με, μ' αρέσει πιο πολύ όταν πετυχαίνω το στόχο, παρά έτσι να βγάλω τυχαία, ρε παιδί μου. Κοίταξε, το γοφάρι σαν ψάρι εμένα δεν μου αρέσει καθόλου, αλλά αυτό που κάνει το φευγιό, τα φρένα, το λύγισμα του καλαμιού, δεν μπορώ να το περιγράψω. Πρέπει να το ζήσεις. Τέλος πάντων, εμείς συνεχίζουμε. Ένα ακόμα.
φίλε. Καλό. Καλό, βέβαια. Ας κάτσε να δούμε πού πάει. Παίρνει φρένα ρε φίλε, να εδώ είναι. Έλα, θα βγει, εσύ τράβα, ήρθε. Πού πάει αλλού ρε φίλε. Πολύ μεγάλο είναι. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Κάτω, πάρτο σήμερα, τι γίνεται Θεέ μου. Βγήκε. Κλείς το φως. Αυτό αγωνιστικό φίλε, μακρόστενο. Τα άλλα είναι χοντρά. Αυτό μακρόστενο φίλε. Ναι, αγωνιστικό. Αυτό είναι αρσενικό. Κυρίως. Ωραίο. Άλλο ένα γουμάρι εδώ παιδιά. Πολύ ωραίο. Ωραίο. Έλα, βγάλε ρίξε. Βγάλε ρίξε. Έγινε. Λες και τραβάς σφαράκια σήμερα. Χαμός. Σήμερα δοκιμάζω ό,τι ξέρω. 15 χρόνια ψαρεύω. Συνέχεια. Και μαζί σου 7 χρόνια ξέρεις. Ναι. Πειραματίζομαι. Δοκιμάζουμε διάφορα πράγματα. Βάζει συνέχεια το ίδιο ψάρι, πετάει μέσα και το τραβάει. Και στο τέλος θα πούμε 2-3 λόγια για το συγκεκριμένο ψάρεμα αυτό. Ναι, πώς ξεκίνησε και... Στο κλείσιμο να τα πούμε όλα. Ναι. Συνέχεια δολώνει, βάζει το ψάρι μαγιστή, το πετάει μέσα. Σταμάτα, πάω να δολώσω. Το πετάει μέσα και το τραβάει. Να τα. Όντως σήμερα γίνεται να δεις. Αυτό όπως είπαμε και σε προηγούμενα βιντεάκια, άλλο να τα φαντάζεσαι και άλλο να το ζήσεις. Μερικά πράγματα δεν μπορείς να τα φανταστείς. Και όμως σήμερα το ζούμε. Έλα, να σε προλάβω. Έλα, έφτασα. Τι έγινε? Όπα ρε. Μουρμούρα. Μια μουρμούρα. Είπε να φύγει από τα γοφάρια, πιάστηκε σε σένα. Μάλλον φύγανε τα γοφάρια και ήρθε αυτό. Όχι μη λες, έχει 2 λεπτά που χτύπησε το άλλο. Ναι. Πιστεύτη μέρα. Καλή μουρμούρα αυτή. Καλή. Το έχει καταπιεί. Ναι. Πήγα να το μαζέψω και... Ωραία. Αφού αρχίσαμε να ανάβουμε τις φωτιές, μόνο ας έρθει. Λοιπόν παιδιά, μαζευτήκαμε. Αυτά είναι τα ψαράκια μας. Έχουμε μια καλή τσιπούρα, σαργό, μια μουρμούρα, τα φιλέτα που κάναμε, 2 1,5, 1,900, 2 700, 800 εκεί. Λοιπόν, για να βάλω την κάμερα εδώ για να... Λίγο κάτω. Α, εδώ, εντάξει. Εντάξει, Πάρ' το λίγο πίσω. Πάρ' το λίγο πίσω.
Έλα φίλε μου, για πες. Για εξήγησέ μας λίγο αυτό τι που έγινε είχαμε, εδώ σήμερα. αυτό που είχαμε σκοπό σήμερα το πετύχαμε. Δηλαδή ήρθαμε από το προηγούμενο ψάρεμα, είπαμε ότι θα κάνουμε αγωφάρια, θα δοκιμάσουμε αγωφάρια, δοκιμάσαμε Γιατί και είχαμε αποτέλεσμα. να πούμε και το άλλο, είχαμε ξαναέρθει σε αυτό το σημείο, Ναι. στο προηγούμενο ψάρεμα, εκεί την ώρα που ψαρεύαμε, σε μια φάση είχε κόψει το ψάρι, αλλά αργήσαμε να δοκιμάσουμε τα φιλέτα για αγωφάρια. Και στο προηγούμενο δοκιμάσαμε, αλλά δεν είχαμε επιτυχία γιατί Ναι. καμιά ώρα καθίσαμε και περιμέναμε. Λέμε γιατί δεν έχει ψάρια. Οπότε σήμερα ήρθαμε λίγο πιο οργανωμένα. Πιο οργανωμένα, Ναι, ναι. μεν ξεκινήσαμε να ψαρεύουμε κανονικά, ώστε να φτάσει η στιγμή, η ώρα ρε παιδί μου, να ξεκινήσουμε τις δοκιμές. Αυτό έγινε λοιπόν. Και Ναι, και πετύχαμε το στόχο μας. Δηλαδή αυτά που βγάλαμε τα κάναμε φιλέτα, έτσι κι αλλιώς τα είδατε. Δοκιμάσαμε αγωφάρια. Ένα χάσαμε, μπορεί να ήταν και πάνω από 5 κιλά. Έσπασε λοιπόν τα τέτοια. βγάλαμε 4 αγωφάρια και άλλα 3 αγωφάρια χάσαμε. Δηλαδή τα 2 χτύπησαν και το ένα, βασικά 4 χάσαμε. Ναι. Τα δύο χτύπησαν, το ένα χάσαμε εδώ μπροστά και το άλλο είχε κόψει και τα αγκίστρια. Τα αγκίστρια τα έσπασε. Εκεί εντάξει, Εκείνο ήταν θηρίο όμως. εκείνο δεν μπορώ να φανταστώ πόσα εκείνο κιλά μπορεί ήταν. να ήταν και πάνω από κάνα πεντάρι ήτανε. Δηλαδή με την εμπειρία αυτό. Εκεί λέω. φίλε, εγώ σήκωσα τα χέρια μου. Ναι. Το να σπάσει ένα αγκίστρι, εντάξει, το έχουμε δει αρκετές φορές, αλλά αυτό ήταν το κάτι άλλο. Να σπάσει και σπάσει τα 2 δύο. αγκίστρια δηλαδή, εντάξει. Μα ήταν η αιτία που έριξα κι εγώ φιλέτο. Μετά από εκείνο το ψάρι που έχασες, λέω θα ρίξω κι εγώ φιλέτο και έριξα σε 10-15 λεπτά. Πήρα κι εγώ ένα γοφάρι. Αν και εγώ δεν είμαι του γοφαριού, αλλά ήταν το κάτι άλλο. Από εδώ και μετά δοκιμάζω γοφάρια. Εμείς πάντως το σημερινό το ψάρεμα το απολαύσαμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε και εσείς να το χαρείτε, να το απολαύσετε το βιντεάκι όταν θα το δείτε. Και περιμένουμε παιδιά σχόλια οτιδήποτε. Ό,τι απορία έχετε από αρματοσίες, από δολώματα, από τα καλάμια ή κάτι άσχετο, σε όλα απαντάμε. Και ειδικά σε αυτό το βιντεάκι, αυτοί που ξέρουν τα γοφάρια, πώς ψαρεύουν ρε παιδί μου, να γράψουνε. Ναι, εσείς πώς βγάζετε τα γοφάρια, ας πούμε. Ναι. Εμείς εδώ δοκιμάζουμε πιο πολύ φιλέτο και ατσαλίνες. Να πω και το γιατί. Εμείς για να φτάσουμε στο σημείο το να βγάλουμε γοφάρια, εγώ προσωπικά έκανα 3 χρόνια. Δηλαδή, παράδειγμα, ερχόμασταν στο ψάρεμα με μονοάγκιστρα, με διπλαράκια, ξεκινάγαμε κανονικά με δολώματα, ψαρεύαμε εκεί μουρμούρες, τσιπούρες, οτιδήποτε, και σε μια φάση έκοβε το ψάρι και λέγαμε ότι έχει γοφάρια μέσα, γιατί είχαμε κομμένα αγκίστρια, δεν βγάζαμε ψάρια, και έτσι τελείωνε για μας στην αρχή το ψάρεμα. Το ψάρεμα τελείωνε. Αλλά εκεί. μετά ξεκινήσαμε να κάνουμε κάτι πειράματα με σαρδέλες, με φρύσα, με πολυάγκιστρα. Εκεί στις αρχές χάσαμε πολλά γοφάρια, γιατί τα πολυάγκιστρα δεν άντεχαν, τα ψάρια ήταν μεγάλα, Ναι. και έπρεπε να βρούμε κάποια άλλη λύση. Και έτσι λοιπόν τώρα φτάσαμε σε ένα επίπεδο, ας πούμε, που κουτσαστραβά βγάζουμε αυτά τα ψάρια. Ναι. Εντάξει, δεν λέμε ότι έχουμε φτάσει στο τέρμα, αλλά τουλάχιστον εκεί που κόβει το ψάρι πλέον δοκιμάζουμε το φιλέτο, δοκιμάζουμε την αρματοσιά που την έχουμε εμπιστοσύνη, ας πούμε, μέχρι στιγμής,
εκεί όλα Εντάξει, καλά. και με αυτή την ερματοσιά χάνεις, δηλαδή μεγάλα Ναι, ψάρια χάνεις. χάνονται. Πώς αλλά δεν χάνεις? Τώρα αυτό είναι 50 τώρα, λίμπρες και μερικές φορές το κόβει, εντάξει. εδώ τώρα έχει κόψει 2 αγκίστρια. Ναι, έσπασε Εντάξει, είναι διαγύστερα. κάποια πράγματα που δεν μπορείς να κάνεις κάτι, απλά σηκώνεις τα χέρια και λες εντάξει, γίνονται. Λες ότι μεγάλο ψάρι. Αυτό που χάνεται πάντα είναι μεγάλο, αλλά όντως ήταν, ειδικά αυτό που έσπασε τα αγκίστρα ήταν τέρας. Δηλαδή εγώ είδα το καλάμι τρίσπαστο και να λυγίσει τόσο πολύ, πρώτη φορά το είδα. Και μακάρι να ήταν μέρα Ναι, να αυτό- βλέπατε κι εσείς το πώς λυγίζουν πραγματικά τα καλάμια, ειδικά στο μεγάλο. Είχε χτυπήσει στο τηλεσκοπικό, επειδή ήταν και μαλακό το καλάμι, είχε λυγίσει στη θάλασσα μέσα και εγώ είπα τώρα φεύγει το καλάμι. Ναι. Πάει θα το χάσω. Εγώ το Ευτυχώς είδα, που ήμουνα, είχαμε πάντα λιμένα τα φρένα, εντάξει. εγώ ήμουνα μπροστά στη θάλασσα και δόλωνα τα δικά μου καλάμια και από εκεί το είδα, λέω εντάξει φεύγει αυτό. Λοιπόν, θα πάρουμε από 2 ψαράκια εδώ να δείξουμε τα παιδιά, Ναι. να φύγουμε γιατί έχουμε Παγώσαμε. παγώσει. Τι παγώσαμε, πάρε εσύ. Εδώ το αγκίστερ είναι ακόμα πάνω. Κύριε, και να βγαίνουμε ρε. Λοιπόν παιδιά, Thrust Fishing Adventures, εδώ είμαστε. Καλό βράδυ, Καλό βράδυ σε σε όλους. όλους και τα λέμε στο επόμενο.